Έχει ένα ματσάκι το απόγευμα καταπληκτικό. Αδερφή! Ορίστε, παρακαλώ. Δεν μιλάω σε σένα, βρε Λουκριτία, την άλλη λέω νοσοκόμα. Αδερφή, νοσοκόμα, Μέρη. Ορίστε. Μυστέρι. Ορίστε. Άντε πουλάκι μου, άντε παιδιά, και ο Θεός βοηθός. Ρε Σιμάκη, 1000 φορές είπα να τους θυμίσεις πριν τους ανοίξω. Εντάξει, βρε γιατρέ, ένα λαθάκι έκανα κι εγώ. Κοίμησε τον. Εντάξει. Μίσου άστρο της αυγής, κοιμήσου νιώ φεγγάρι. Αχ, το χρυσό μου κοιμήθηκε. Γιατρέ, έτοιμος. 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 Παιδιά, και ο Θεός βοηθός. Και έχει και ένα ματσάκι το απόγευμα. Γιατρέ, κάτσε λιγάκι. Συχτήρα χαΐρετε, έτσι γίνονται δουλειές, Μάκη. Εντάξει, γιατρέ, τώρα το άμαθα. Πάμε, παιδιά, πάμε, ξεκινάμε από την αρχή. Αδερφή, νηστέρι. Μυστέρι. Αδερφή, λαβίδα. Λαβίδα. Η αγαπημένη μου, καινούρια, καταπληκτική από τη Σουηδία. Αδερφή, φραπέ μέτριο μεγάλα. Φραπέ μέτριο μεγάλα. Ευχαριστώ. Ένα τσιγαράκι τώρα, μήπως υπάρχει κανένα τσιγαράκι. Εγώ γιατρέ, έχω πουράκια καταπληκτικά, τα έχω φέρει από Βραζιλία. Μου τα φέρει ένας φίλος ναυτικός. Ρε εσύ τα ακούν. Καλά που ήταν ανοιχτός ο άνθρωπος και δεν ερώθηκαν. Μόνο αυτό έχω να σου πω, Αν τυχόν έπεφτε ο καφές επάνω στο καινούργιο μου παντελόνι, θα εκνευριζόμουν πάρα πολύ. Τα ακούς πάρα πολύ. Μην μιλάς, κουβέντα με πεις. Πού είναι το πουράκι? Θα το βρω εγώ γιατρέ, μην ψάχνετε τις κελερώνες στην τσάπα. Μέσα του είναι. Εγώ, σκατά, καλέ τη σκοτάδι. Χαίρεσαι, πήγε στα πνευμόνια. Πήγε στα πνευμόνια και ήταν ζημιά. Το μόνο θετικό είναι ότι δεν θα ξαναγραμμανιάσει ποτέ αυτός. Όπα, στο παιδιά, να σοβαρευτούν. Πάμε στην εγχείρηση. Λοιπόν, ξεκινάμε. Άστα διάλο, τι είναι αυτό το τουκ-τουκ που ακούγεται όλη την ώρα? Ό,τι και να είναι θα το βγάλω. Μη, καλύπτω η καρδιά του, θα πεθάνει. Α, θα πεθάνει, Εντάξει, τότε του τη χαρίζω. Λοιπόν, για να δούμε, ρε παιδί. Τι σκατά έχει και μας το φέρανε εδώ, θυμάσαι? Τι ήτανε συνάχη, τι ήτανε ποδάγρα? Όχι, μου φαίνεται, αν δεν απαντώ, ότι ήταν σκολικοειδίτης. Και τώρα μιλάτε, ρε, σε τα ακούν. Μην τώρα ρωτήσατε. Τώρα ρώτησα, αφού βλέπεις ότι του ανοίγουνε το στέρνο, ρε, είσαι με τα καλά σου. Τι να μπορείς στον επιστήμον. Ρε, τον επιστήμονα, Θεέ μου, τι να κάνω τώρα. Αυτό είναι. Θα του το βγάλω από πάνω, ρε. Καλά γίνεται από εκεί πάνω, πώς το βγάλετε? Ξέρω εγώ, το έχω ξανακάνει. Εξαιτία σου, τώρα θα δοκιμάσω εγώ πρώτη φορά. Και στο κάτω και να αποτύχουμε, στο πούμε, ρε αδερφέ, κερδίσαμε την εμπειρία. Πάρα πολύ καλά. Καταπληκτικό. Κάτω που ξέρει. Έλα εδώ, σήκω στο σηκώτη λίγο. Συγχαίρομαι. Εμείς συγχαίρεσαι σου λέω. Είναι προμερό, δεν λέω, όλα εντάξει. Τι ασκουλικάκι μου. Να το πετιέτε, τα ακού. Να το πετιέτε. Πιάσε μαζί μου από εδώ. Έλα, πάμε. Όπως είναι αυτοπρόσκοποι που τραβάνε τις βάρκες. Αυτό ναι, είναι το σκουλίκι, αυτό που κρέμεται από κάτω, τι είναι? Τι είναι, ξέρω εγώ. Τι είναι αυτό εδώ πέρα? Στα παντσέτα το βλέπω. Μάλλον θα είναι το στομάχι. Κάτσε, δώσε μου ψαλίδι. Ναι, έχω πάνω μου. Πρόχειρο, μπράβο. Ένα καλό κορίτσι. Κάτσε να το κόψω εγώ μία εδώ, το σκουλίκι. Ένα το αυτό. Τώρα αυτό τι να το κάνουμε? Πού να το βάλω? Δεν χωράει, στριμόκολα είναι τα πράγματα εδώ μέσα. Έλα, πείτε το κι αυτό μου. Πες το καλό. Εντάξει, παιδιά, τελειώσαμε. Σηκωθείτε, έγερση, Μέρη, Ράφτον, παιδιά, φεύγω. Έχει ένα ματσάκι καταπληκτικό. Μαμά, Μέρη, να σου πω. Αυτό εδώ το σελοτέιπ, ένας φίλος καταπληκτικός έχει βιοτεχνία. Δοκίμασε το λίγο επάνω στη ραφή. Μήπως χρησιμοποιούμε λιγότερη κλωστή και βάζουμε από αυτό και καταπληκτικό, λέει. Τα ρουφάει όλα έτσι. Μπράβο, ναι. Γεια σας, παιδιά. Το που κάνουν, ρε παιδιά. Από νωρίς το είχα δει εδώ ανάμεσα στη σπλήνα και στο άντερο ήτανε. Τώρα πλάκα κάνεις να τα ακούω? Όχι. Δεν κάνεις πλάκα? Όχι, εκεί το είχα ταγμένο. Καλά, ρε παιδιά, το αφήσαμε μέσα το που φάνει στον ασθενή. Μάλλον, γιατρέ. Μάλλον, και τώρα τι θα κάνω? Μπορείτε να μου πείτε πριν τελειώσω, να τον ανοίξω να το πάρετε? Καλά, τι να... Όχι ρε παιδιά, όχι ρε παιδιά. Έγινε μαλακία, τώρα πάει. Μες στα αίματα θα έχει γίνει. Και 85.000 δερμάτινο, το ξέρεις? Δώρο της γυναίκας μου. Ποιος την ακούει τώρα? Να μου τις εκτιμήσεις μου.